Πρόσεχε, πρόσεχε. Το πάρκαρες καλά. Μαλάκα, αυτό δεν έπαθε τίποτα. Ωραία πούστη. Τίποτα δεν έπαθε. Οχ, θα πέσω. Ουφ, έσπασες και το κολονάκι. Όχι ρε, είναι λιώμενο. Ναι, αλλά πού είσαι σγουρέ. Έλα. Οι πινακίδες είναι εντάξει. Εδώ δεν παίζει. Να τι να. Την έβαλα. Όχι, πιο πάνω, να φαίνεται. Εκεί. Γεια. Δεν έπαθε τίποτα αυτό, Περίμενε. Να τους κάσω μια καλή και να πεις έτσι. Α, ναι, έλα εδώ. Μια καλή. Φύγε, απομακρύνσου. Βάλε ζώνη εσύ. Βάλε ζώνη. Φύγε. Μη φύγει πίσω. Μπράβο. Τώρα. Μαλάκα φορά Α, φοράει, εντάξει. Ωρε μαλάκα. Ωρε πούστη. Μαλακία αυτή του μπαρ χάμω. Ναι. Εντάξει είναι. Αστέρι